Καλύτερον, λέει ο Αριστοτέλης, ο Μέγας να άρχει η πληθής. Η πληθής άρχη και τώρα, αλλά χωρίς το πλήθος, να άρχει το πλήθος παρά οι ολίγοι άριστοι. Να τελειώσω. Να τελειώσω. Ο Αριστοτέλης δεν πρόλαβε να δει τη Ρώμη και είναι γνωστό από την ιστορία πια ότι το πιο μακράν επιτυχημένο πολιτιακό παράδειγμα του αρχαίου κόσμου μέχρι και του συγχρόνου κόσμου, δυστυχώς για εμάς, ήταν το ρωμαϊκό πολιτικό. Ναι, άρτο και θεάματα. Το οποίο κατάφερε ήταν άρτος και θεάματα ήταν στους αυτοκρατορικούς χρόνους. Μην μπερδεύεσαι. Η Ρες Πούμπλικα είναι πριν τους αυτοκρατορικούς χρόνους. Όλα λέει και τα πήραμε από τους Έλληνες τώρα. Ο λόγος που η Ρώμη κατέκτησε τον αρχαίο κόσμο. Κατέκτυπο του ελληνικού πολιτισμού. Άλλο αυτό. Έτσι λέει τον πολιτισμό, το μιλάμε το πολίτευμα, δεν τα μπερδεύεις. Ο πολιτισμός είναι κακέκτυπο και αντιγραφή των αρχαίων Ελλήνων. Το πολίτευμά της όμως, παρόλο που ενεπνεύστη και από την Αθήνα και από τη Σπάρτη, το εξέλιξε σε ένα βαθμό που της έδωσε το σημείο της υπεροχής, γι' αυτό και μας κατέκτησε. Αλλά όλα αυτά είναι ωραία για να μάθουμε ιστορίας. Πάμε τώρα στο 2010. Να παρακαλώ πάρα πολύ, γι' αυτό έθεσα εδώ, μην πάμε αλλού. 10 δευτερόλεπτα. Ναι, έτσι πάλι στη ρητορική του Αριστοτέλη. Τα είδη των πολιτευμάτων. Δημοκρατία είναι το πολίτευμα στο οποίο κατανέμονται τα αξιώματα με κλήρο. Κυρίες και κύριοι, προσπαθώ να κάνω μια κουβέντα λογική για το μνημόνιο και βλέπετε τι συμβαίνει με το μνημόνιο. Είναι στο χώρο του παραλόγου. Λοιπόν, τα είπαμε αυτά. Πάμε στο μνημόνιο. 2010. Λοιπόν, όχι, μισό λεπτό, να βγάλουμε συμπέρασμα εδώ. Δεν έχουμε δημοκρατία. Έχουμε 7 λεπτά. Έχουμε 7 λεπτά. Πάμε τώρα. Μην πεις ότι δεν σου δώσω το λόγο το μνημόνιο. 7 λεπτά έχουν μείνει. Για το μνημόνιο, πάμε στην πρότασή σου λοιπόν. Πού θα βρίσκαμε ή πού θα βρούμε λεφτά. Για να γίνει άδωνη. Για άδωνη, κοίταξε να δεις. Το να πάρεις λεφτά τώρα. Λες και είσαι τζάνκης της Ομόνοιας τώρα και ψάχνεις τώρα να βρεις τη δόση σου. Δεν οδηγεί πουθενά. Η παραμύθα δεν οδηγεί πουθενά άδωνη. Θα κάνεις ξανά δόση, θα κάνει ξανά δόση, θα ξεπουλήσεις όλα άδωνη. Και όπως σου ξαναέγραψα και στο μήνυμά μου ότι το άδικο δεν το θέλει ούτε ο Θεός ούτε το διάολο. Με τη σειρά, τι εννοείς να ξεπουλήσεις. Όταν δεν έχεις να πάρεις τη δόση σου, αρχίζει να ξεπουλάς άδωνη. Ναι. Τι εννοείς να ξεπουλήσεις. Η αποκρατικοποίηση είναι ξεπούλημα. Αποκρατικοποίηση τα λέμε τώρα. Εγώ άκουσα προηγουμένως για αξιοποιήσεις. Και αξιοποιήσεις ακόμα. Εγώ προτιμώ αποκρατικοποίηση, αλλά πες αξιοποιήσεις. Πάμε λοιπόν στην ουσία. Είναι ξεπούλημα αυτό. Πάμε λοιπόν στην ουσία. Σε ρωτάω, είναι ξεπούλημα. Θα σε απαντήσω. Δώσε μου λίγο χρόνο. Θα σε απαντήσω. Πάμε λοιπόν στην ουσία. Επίσης, αν μπορεί να έρθει λίγο φακός εδώ, επειδή δυστυχώς στην Ελλάδα. Συγγνώμη λεπτό. Επειδή στην Ελλάδα υπάρχει όλη αυτή η παραφιλολογία ότι τίποτα δεν γίνεται και πουθενά δεν πάμε και όλα είναι επιματέο και γίναμε τζάνκι. Αυτά τα λέει και ο Καμένος και μου προκαλούν αλλεργία. Φέρε μόνο την κάμερα, σε παρακαλώ πολύ, παιδί μου εδώ. Λοιπόν, πάρα πολύ απλά πράγματα για να δούμε αν πηγαίνουν τα πράγματα και έχουμε βελτίωση. Σας δείχνω από την εφημερίδα Κέρδος 5η 11 Οκτωβρίου, μια εβδομάδα πριν. Αύξηση 9,8 στις εξαγωγές της χώρας. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια. 10% αύξηση, ενώ πέσχαμε κι άλλο 17% αύξηση εξαγωγές της χώρας μετά από 40 χρόνια. Αύξηση στη βιομηχανική παραγωγή, ύστερα από 3 χρόνια. Μετά από 3 χρόνια και όλη την προηγούμενη περίοδο που συνεχώς η βιομηχανική μας παραγωγή πήγε προς τα κάτω, η βιομηχανική παραγωγή πλέον τον Αύγουστο μήνα ανεβαίνει και φυσικά πάνω απ' όλα έχουμε για πρώτη φορά τη μείωση του πρωτογενούς μας ελλείμματος που από τα 24 δισεκατομμύρια που ήμασταν το Μάιο του 10 τώρα είμαστε κάτω από τα 2. Δεν ξέρω γιατί αυτό το λες εσύ 0. Είναι δικαίωμά σου το λες 0. Σε διαβεβαιώ όμως δεν είναι 0 και ήταν πολύ δύσκολο να γίνει. Θα είχε γίνει ευκολότερο αν ο Παπανδρέου έκανε τη δουλειά του, συμφωνώ σε αυτό. Δυστυχώς δεν την έκανε. Αλλά παρόλα τα αυτά η ελληνική οικονομία προχωράει παρά την κρίνια. Άρα το επιχείρημα περί του 0 είναι ψευδές. Πάμε τώρα παρακάτω. Πού θα βρούμε τα λεφτά. Μην πάμε στα τζάνκι, τα λεφτά. Εδώ μιλάμε για λεφτά τώρα. Μιλάμε για μισθούς, για συντάξεις, για θέσεις εργασίας, για επενδύσεις. Δώσε μου το χρόνο και εγώ να απαντήσω σαν φιλοξενούμενος που είμαι. Ναι. Κριτήριον αληθείας η πράξη. Όταν πούμε παρέα μαζί εμείς οι δύο έξω και πάμε μια βόλτα στην Πατησίων, σε πάμε μια βόλτα στο Κολονάκι και αρχίζουμε και μιλήσουμε με ταξιούχους, μιλήσουμε με μισθωτούς, μιλήσουμε με εργαζομένους, θα δούμε την αλήθεια κατάματα. Αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν καταλάβει ότι αν δεν υπήρχε το μνημόνιο δεν θα ήταν καθόλου μισθό και καθόλου συντάξη. Θα δούμε πού πάει η βιομηχανική παραγωγή. Οι άνθρωποι αυτοί που ανέφερες δεν έχουν καταλάβει μέχρι σήμερα ότι έπαιρναν πριν το μνημόνιο λεφτά ξένων ανθρώπων, των δανειστών. Τα λεφτά αυτά κόπηκαν και τα λεφτά που παίρνουν σήμερα, τώρα για πρώτη φορά αρχίζουν να φτάνουν σαν βάρκα στα νερά, τα λεφτά που έπαιρναν μέχρι σήμερα ήταν πάλι τα λεφτά των ξένων ανθρώπων, των Ευρωπαίων. Αυτό πράγμα δεν το έχουν καταλάβει οι μισθωτικοί συνταξιούχοι στην Ελλάδα, είναι πρόβλημα του πολιτικού μας κόσμου. Εμείς δεν το εξηγήσαμε. Αλλά ξαναλέω, επειδή μιλάμε για λεφτά, σε παρακαλώ πάρα πολύ, θέλω να μας πεις. Η πρόταση του αντιμνημονιακού γρηγορείου είναι να μην. Δεν είπα το ερώτημα. Δεν υπογράφουμε λοιπόν το μνημόνιο
και δεν ακολουθούμε το πρόγραμμα. Το ακούσαμε αυτό. Πού θα βρούμε τα λεφτά. Σ' ακούω. Λοιπόν, να απαντήσω λοιπόν στο προηγούμενο. Ναι. Είσαι βουλευτής Άδωνη, ναι ή όχι? Ναι, φυσικά είμαι. Πληρώνεσαι, Άδωνη, από τα λεφτά μας, όλων των ανθρώπων του λαού μας, για να είσαι βουλευτής? Φυσικά. Ναι ή όχι? Ναι, ναι. Ασφαλώς και ναι. Εγώ είμαι, Άδωνη, ψηφοφόρος? Ναι. Μάλιστα. Πληρώνουμε από το κράτος Όχι. σαν βουλευτής? Όχι. Άμα Τι γίνεται εκλείγεις τώρα? θα πληρώνεις. Έχουμε το εξής οξύμορο σχήμα, Άδωνη, τώρα. Πρόσεξε. Ναι. Είσαι βουλευτής που πληρώνεσαι για να βουλεύεσαι, για να σκέφτεσαι, να μας δίνεις τις βουλές σου, έτσι. Διότι εγώ είμαι ψηφοφόρος και δεν έχω πρόσωπο, είμαι απρόσωπος. Γι' αυτό και θέλω αντιπρόσωπο. Αντί του δικού μου προσώπου, το δικό σου πρόσωπο. Πάλι στο προηγούμενο πας όμως. Μισό λεπτό. Για τα λεφτά σου ρωτάω. Μισό λεπτό. Γι' αυτό ακριβώς λέω. Άρα λοιπόν, ενώ ο βουλευτής πρέπει να βουλεύεται, να μας δίνει τις βουλές του και εμείς να κρίνουμε, ζητάει ο βουλευτής, ο οποίος πληρώνεται για να βουλεύεται, τη γνώμη του ψηφοφόρου. Όχι, δεν ζητάει αυτό. Ο βουλευτής σου Δεν λέει. είναι οξύμορο σχήμα, Ο Άδωνη. βουλευτής σου λέει. Λάθος. Ο Μάλιστα. βουλευτής σου Όχι, λέει. ασφαλώς, όχι. Όχι, λάθος. Ο βουλευτής σου λέει δεν υπάρχει άλλος δρόμος και δεν υπάρχουν από αλλού λεφτά. Ναι, αυτό και το εσύ τον κανόνισε έχεις πρίξει με τα συγχωρείς του βουλευτής. βουλευτή, Ο βουλευτής. εκφράζοντας τα αντιρρήσεις σου και λέγοντας κύριε βουλευτά, κάνετε λάθος. Έχεις έρθει λοιπόν εδώ. Ο βουλευτής και περιμένουμε να μας που το πεις. πληρώνουμε με τα ωραία μας Ξαναλέω, λεφτά, ο πρέπει βουλευτής να που το βουλεύεται. πληρώνει με τα ωραία σου Και λεφτά εγώ σου λέει πρέπει... δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Μάλιστα. Εσύ τώρα που Πρόσεξε έχεις τώρα τι πρίξει γίνεται. τον βουλευτή, Πρόσεξε λες, λοιπόν υπάρχει γιατί... άλλος δρόμος. Μισό Μπορεί λεπτό, να μας το πεις ή θα θα σου μας το πω. κρατήσεις κρυφό. Πρόσεξε να δεις τώρα λοιπόν πες ποιο είναι το το μας, πρόβλημα. με Γιατί συγχωρείς. προηγουμένως δεν με ακρηγόρησα καθόλου. Πες μου τον Είναι άλλο ουσιαστικό. δρόμο. Δεν έχω Εάν ο χρόνο. βουλευτής- Σε παρακαλώ πάρα Να σου πολύ. πω, άφησέ Με με λίγο. κατηγορείς ότι δεν σου δίνω βήμα. Άφησέ με Πες λίγο. μας τον άλλο δρόμο και τα Άφησέ λεφτά. με. Μην φεύγεις αλλού. Άστο Άφησε με Γεωργιάδη, λίγο. άστο τη βουλευτή. Εάν άστο ο βουλευτής, Αριστοτέλη. Τα λεφτά που θα βρούμε. Σου πω, εάν Α. ο βουλευτής είναι Ναι. βουλευτής του αριστοκρατικού ολιγαρχικού πολιτέρματος, με ρωτάει κάθε 4 χρόνια και Τα μετά λεφτά. δύο χαίρετε. Μην φεύγεις. Τα λεφτά. Πού είναι τα λεφτά? Τα λεφτά. Πού είναι τα λεφτά? Αυτό λέω και εγώ. Πού είναι τα λεφτά, Άδωνη? Πάμε. Μπράβο. Όταν είναι βουλευτής όμως που πληρώνεται για 36 μέρες στο κοινοβούλιο να πάει στη Βουλή των 500, Άδωνη, δεν παίρνει τόσο αυτά παίρνετε εσείς. Τα λεφτά. Έπαιρνε ένα διόβολο. Τα λεφτά. Ακούς? Μην χάνεις χρόνο με την αρχαία Το Ελλάδα. όχι, Τα μισό λεφτά. λεπτό. Το μισθό που παίρνετε εσείς οι Πού θα βουλευτές βρούμε τα λεφτά? στην αρχαία Πού αρχιναϊκή θα βρούμε τα δημοκρατία λεφτά? ήταν 2 οβολοί. Πού θα βρούμε τα Όσο λεφτά? ήταν 2 οβολοί? Ήτανε όσο ένα κοινωνικό βοήθημα. Πού θα βρούμε τα λεφτά? Απορίας. Το αξίωμα του βουλευτού στην αρχαία Αθηναϊκή Δημοκρατία δεν έχει σχέση Το με το καταλαβαίνεις. σημερινό. Α, μπράβο. Ο αρχαίος βουλευτής Α, μπράβο. απλώς ήταν γραμματέας συνεδριάς του Εκκλησίας του μπράβο. Δήμου. Τίποτα Σωστό. άλλο. Α, μπράβο. Πάμε παρακάτω. Δεν ήταν νομοθετικό Πάμε σώμα. λοιπόν, τώρα, λοιπόν. Πάμε τώρα. Α, μπράβο. Πού θα βρούμε τα λεφτά? Τώρα λοιπόν, Άδωνη, μιλάμε. τώρα λοιπόν, Άδωνη, σου ζητάω εγώ Μιλάμε με ευθύνες. κάποιον που ξέρει την αρχαία Αθηναϊκή Δημοκρατία. Δεν Άδωνη, δεν την ξέρει. τώρα λοιπόν, εγώ Ναι. ζητάω ευθύνες διότι δεν είμαστε σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα. Δεν είμαστε ουλήσι να βγει Βρε, ένας τα λεφτά εξημών. θα τα βρούμε. Τώρα Έχεις είμαστε πρόταση? σε έναν που είναι βουλευτής. Μάλιστα, μάλιστα. Πόσο παίρνει ο βουλευτής? Τώρα παίρνει λιγότερο από 5.000. Λιγότερο από 5.000. Είναι όσο το κοινωνικό βοήθημα σήμερα? 325 ευρώ? Όχι. Πρώτα θα κάνει την κίνηση ο μεγάλος ο βουλευτής. Μα δεν είναι ο το ίδιο πράγμα, άρχοντας. είπαμε, βρε Μισό παιδί λεπτό. μου. Ο Σόλωνας. βουλευτής σου λέει ο αρχαίος Θα ήταν σου πω. Ο υπηρεσιακός Σόλωνας. παράγων γραμματέας της Εκκλησίας του Δήμου Μπράβο. και καθόριζε την ημερήσια Μπράβο. διάταξη. Ο βουλευτής Σόλωνας, είναι ένα λοιπόν, νομοθετικό που σώμα. το αναφέρεις πολλές Μην φορές. το φέρνεις ως επιχείρημα. Ο Σόλωνας λοιπόν που το αναφέρεις πολλές φορές έβγαλε από την τσέπη του τότε με τη συσάφεια και έδωσε την ελευθερία του σε δούλο για να δώσει το καλό παράδειγμα. Αλήθεια είναι. Τώρα λοιπόν πρέπει να κάνετε και εσείς αυτό. Τι? Να πάτε με το μισθό της Αυτό με το μνημόνιο τι σχέση έχει, βρε παιδί μου. Για το λέω αυτό. Για να Ναι. μην κοπούν τα επιδόματα Γιατί των απόρων, των ξέρεις αναπήρων, των πόσο πολυτέχνων. κοστίζει στο Εάν σύνολο θέλουμε, λέμε για η σωτήρες. βουλευτική αποζημίωση. Γιατί ξέρεις. αυτό αποκαλείσαι σωτήρα. Άκουσε λίγο το επιχείρημα. Ποιανού σωτήρας? Άκουσε λίγο, ρε παιδί μου. Η βουλευτική αποζημίωση στο σύνολό του προπολογισμού του κράτους μαζί με μισθή και συντάξει των βουλευτών και συντάξει των προηγουμένων είναι 35 εκατομμύρια ευρώ. Τα κοινωνικά επιδόματα είναι 5 δισεκατομμύρια. 5.000 εκατομμύρια δηλαδή. Ξέρεις θα πει αυτό που μου λες? Κόβουμε την βουλευτική αποζημίωση, την κάνουμε 0. Πάλι θα κοπούν τα βουλευτικά Εγώ είπα κοινωνικά το εξής, επιδόματα. Άδωνη, να το κατάλαβες. Το καταλαβαίνεις Αρχή, αυτό ή δεν το άδρα, καταλαβαίνεις? δείκνυση είπα. Τι? Αρχή, άδρα, δείκνηση. Δεν πρέπει που να το είσαι καταλαβαίνεις στρατηγία, ότι το επιχείρημα θα που βγάζεις λες από την θα τσέπη πάρω σου, τα να λεφτά το από δω τους κι εγώ. βουλευτές είναι λάθος. Δεν στέκει. Το καταλαβαίνεις ή Το όχι? ψάρι βρωμάει από το κεφάλι, Άδωνη. Το Ωραία. ψάρι βρωμάει από το κεφάλι. Όχι, το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι όταν είναι Και τι άλλο το γίνεται, ψάρι. τώρα Αν το είμαστε ψάρι στο είναι εξής. υγιές και κολυμπάει στο νερό, δεν βρωμάει κολυμπάει, πουθενά. είναι ψόφιο, Άδωνη. Λοιπόν, πάμε. Αν Είναι έχει ψόφιο. ψοφήσει, είναι ψόφιο ολόκληρο. ψόφιο. Πάμε Μπράβο. τώρα. Οπότε, Εγώ λέω ότι έχει ψοφήσει αφού ολόκληρο. λοιπόν είναι ψόφιο, Και πάμε πρέπει να να πάρουμε τα αλλάξουμε. μέτρα μας. Όλο έχει Θα ψοφήσει. όλο έχει ξεκινήσει, ψοφήσει. γκρεμίζεται, Σε καταραίει παρακαλώ το πάρα οικοδόμημα. πολύ.
γκρεμίζεται, μου έχει ζητήσει δεκάδες φορές. Μου έχει ζητήσει δεκάδες φορές να σου δώσω βήμα για να πει στον ελληνικό λαό, τον οποίο εγώ παραπληροφορώ, την εναλλακτική του μνημονίου πρόταση. Σε κάλεσα εδώ για ποιο λόγο, διότι θεωρώ ότι σε αυτή την κρίσιμη εποχή που ζούμε πρέπει ο κόσμος να βλέπει το αντιμνημόνιο. Εγώ μια άποψη για το αντιμνημόνιο. Το αντιμνημόνιο είναι παράνοια. Είναι ο τόπος των μουρλών. Παρά τα αυτά, ποιο είναι? Θα σου πω, παρά τα αυτά, παρόλο το θεωρώ, δεν θέλω να φανεί ότι σου κόβω το λόγο και σε παρακαλώ διαμίανισέ την φοράν. Επειδή μιλάμε για λεφτά τώρα. Θέλω να μας πεις, από το Μάιο του 10 μέχρι σήμερα που δεν μπορούσαμε πια να δανειστούμε από τις αγορές, πού θα βρίσκαμε τα λεφτά για έως σήμερα και από εδώ και μπρος, αν υποθέσουμε ότι δεν παίρνουμε τη δόση, δεν ψηφίζονται τα μέτρα, πού θα βρούμε τα λεφτά. Μην μας πεις τίποτα άλλο, μην μας πεις για την αρχαία της άκρης, μας πεις για το Σόλωνα, μας πεις για τον Κλεισθένη. Αυτά αν θες το Σάββατο στο μάθημά μου στην ελληνική αγωγή στην ιστορία, θα συζητήσουμε. Σε παρακαλώ πολύ. Μιλάμε για λεφτά. Πού θα βρούμε τα λεφτά. Τώρα έχεις τον λόγο. Και μην φύγεις αλλού, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, το πού θα βρούμε τα λεφτά, Άδωνη, είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι, αν τα βρούμε τα λεφτά, πού θα πάνε τα λεφτά. Ας τα βρούμε πρώτα. Πού θα πάνε τα λεφτά. Ας τα βρούμε. Άρα έχουμε δύο πράγματα. Πρώτον, να τα βρούμε πρώτα. Πού θα βρούμε τα λεφτά και μετά, αν τα βρούμε, πού θα. Πες Γιατί να τα βρούμε και πρώτα στην και θα Ελληνική πήγαινε το Επανάσταση πήραμε 2 δάνεια. Ποιο? Στην Ελληνική Επανάσταση 1821 πήραμε 2 Φύγαμε τον δάνεια. Κλεισθένη, πήγαμε σε επανάσταση τώρα. Και εκεί τα δάνεια φαγώθηκαν. Το 2010 ήμασταν. Ναι, και τώρα λοιπόν τρώμε τα δάνεια. Ναι, μεν έρχονται δάνειο. Πακέτα Ντελόρ. Πού θα πάνε τα λεφτά, πού θα βρούμε τα λεφτά. Πακέτα Ντελόρ. Πακέτα Ντελόρ, όλο ο ελληνικό λαό τα πάγανε. Τα πάγανε μόνοι πολιτικοί. Λοιπόν, όλο ο ελληνικό λαό πήγαινε στον κάμπο στη Λάρισα να δει που είναι η Πόρσε Καγέν. Λοιπόν, πάμε σε παρακαλώ πολύ. Πάμε σε παρακαλώ πολύ. Και όχι μόνο στη Λάρισα, να μην δείξω τη Λάρισα. Για να πάμε αύριο τώρα στο. Για να βρούμε μαζί τη λύση. Όχι, θέλω να μου πει την πρόταση. 2 χρόνια μου λε έχει πρόταση. Έχει να μα την πει ή όχι. Ασφαλώς η πρόταση, αλλά σου εξηγώ το εξής. εξής. Μην είσαι ντροπαλός. Σ' ακούω. Λέω το εξής. Πρόσεξε τώρα τι γίνεται. Με καλείς εγώ να πω την πρότασή μου, έτσι. Γιατί αν και δεν είμαι βουλευτής, Άδωνη, θα δώσω την πρότασή μου. Αυτό θα γίνει γιατί απλώς σε βλέπω σαν πολίτη, όχι σαν βουλευτή. Γιατί αν σε έβλεπα σαν βουλευτή, δεν θα μπορούσα να σου κάνω την πρότασή μου εγώ. Θα έπρεπε να μου την κάνεις εσύ και εγώ να κρίνω. Εγώ σου λέω δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Για να σου πω. Μάλιστα. Δεν υπάρχει άλλο. Δεν υπάρχει δρόμος. Μπορεί να χτυπιάσει το λικάτο. Άλλο τρόπο δεν υπάρχει. Πάμε κάτι άλλο. Έχει να μου πει μια άλλη πρόταση. Δηλαδή, θες να βαράς το κεφάλι στον τοίχο όλη την ημέρα. Από αλλού λεφτά, εγώ λέω δεν υπάρχουν. Τώρα εσύ που με αμφισβητείς, θα πρέπει να μου πεις που θα βρούμε τα λεφτά. Σ' ακούω. Λεφτά μπορούμε να βρούμε. Αλλά τι γίνεται, Άδωνη. Οι συγκεκριμένοι άνθρωποι, οι συγκεκριμένοι κυβερνήτες ρίξαν το καράβι στην ξέρα. Πού θα τα βρούμε. Άρα, αν δεν αλλάξει κυβερνήτη, δεν μπορείς να πας αλλού. Γιατί αυτός ο κυβερνήτης, ο χριστιανός, ό,τι ήξερε το έκανε. Αλλά το έριξε το καράβι στην ξέρα. 2 χρόνια. Πάμε στο προκείμενο. Μηνύματα και τόσο πίεση για να έρθεις εδώ. Ήταν να μας πεις αυτά. Πάμε στο προκείμενο. Περιμένω. Λοιπόν. Έχουμε κατοικό δάνειο, Άδωνη, από τους Γερμανούς, ναι ή όχι. Εμείς λέμε ναι, οι Γερμανοί λένε όχι. Άρα πάμε στα δικαστήρια και όταν κρίνουν τα δικαστήρια. Το έχουμε διεκδικήσει. Έχει γίνει επιτροπή από το Υπουργείο Οικονομικών. Έχει γίνει επιτροπή. Σου λέω λοιπόν, εάν υποθέσουμε ότι αύριο το πρωί κάνουμε αγωγή σε διεθνές δικαστήριο, πιθανολογούμε ότι αν κερδίσουμε σε 20 χρόνια κάτι θα εισπράξουμε. Αυτό δεν μπορώ να το εισπράξω όπως το λες έτσι. Εγώ θέλω και αντίλογο. Θα κάνουμε πόλεμο στη Γερμανία. Όχι, όχι, θέλω και αντίλογο εδώ πέρα. Θέλω και αντίλογο. Δηλαδή, θα βρούμε. Δεν είμαι δήμον εγώ. Εσύ το παίζεις. Πήγαμε στο Διεθνές Δικαστήριο. Εσύ το παίζεις Δήμο και λες υπάρχει δρόμος. Αγαπητέ, πήγαν στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Εγώ κρίνω τώρα. Πήγαν στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης οι διστομήτες. Με δική μου παρέμβαση, από δική μου ερώτηση. Το κράτος που ήταν. Έστειλε και νομική εκπροσώπηση στο κράτος. Το κράτος ήταν εκεί. Με νομικό εκπρόσωπο, με δικηγόρο. Την υπόθεση τη χάσαμε. Λοιπόν. Τι να κάνουμε τώρα. Είπε το δικαστήριο ότι δεν σας σωστάνε οι Γερμανοί. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, Άδωνη. Θα κάνουμε πόλεμο να τα πάρουμε. Κατοχικό δάνειο. Θα μιλήσω. Κατοχικό δάνειο. Δεν έχει σχέση με το μνημόνιο το δάνειο. Κατοχικό δάνειο. Εδώ και τώρα. Πάμε. Όχι τι αποζημιώσεις. Τι θα πει εδώ και τώρα. Δεν θα δίνει η Γερμανία, ρε παιδί μου, σου λέω. Τι θα πει εδώ και τώρα. Όχι τις αποζημιώσεις. Ποιο? Όχι τις αποζημιώσεις. Το κατοχικό δάνειο. Δεν στο δίνουν οι Γερμανοί. Δεν στο αναγνωρίζουν, σου λέω. Τι δεν καταλαβαίνω. Πέρασε του Σπύρου Τρίψα. Δεν στο αναγνωρίζουν οι Γερμανοί το κατοχικό δάνειο. Άρα πα στο δικαστήριο. Όταν βγει από αυτό το συζητάμε. Εγώ είπα την πρόταση. Τελείωσε. Πάει αυτό. Δεύτερο. Φοροδιαφυγή. Γιατί... Φοροδιαφυγή. Πόσα χρόνια το εδώ ακούμε λίστες Λαγκάρτ, ακούμε DVD, ακούμε CD, ακούμε τσιπάκια, ακούμε στικάκια.